Έλα! Όχι, σου περίμενες! Έλα, δεν θα ρε, θα πάρεις σου! Έλα, ως του! Ως του! Πάει! Αμάνα μου, είναι και ο Σιγιαλίος που θα ήθελα να πουλήσω την κάμερα. Δεν με φταίω καλά. Είναι το ρελί μου, Καλά μετά! Εδώ φταίω το βγάζω. Λάω. Και στο πιο πολλά θέλονται μαύρα. Τώρα σκάλει ρε τα κάνει τούτος. Τώρα σκάλει. Να σου μοτώσει ρε. Ναι και μπαρκάζει μαύρο. Πάρει υπομονή. Πάρε υπομονή ρε πατέρα. Σήμερα άντεξες για από την κοινωνία. Ναι, τρέχεις το γράφω να πάει κάτω. Μα ακόμα να πάει με του. Και άρα λοιπόν μαζούλα σε τα φάρμακα, σε τα... Έχω παρελάξει τον κόσμο που πάνω. Έλα ρε. Έλα. Αυτά είναι τα εργαλεία. Έτσι ο σύλλο ρε κόμμα. Μποχόδρομο,